Μπορεί και να ισχύει αυτό. Και όντως εκεί που είχα κερδίσει και μετά έβγαλα τα 200 δεν έπρεπε να τα θεωρήσω τέτοιο. Ναι, βρε μαλάκα. Κάθομαι και λέω αυτά που μου λες. Γιατί αυτά που μου λες, αδερφέ, δεν πρέπει να τα λες. Δεν πρέπει να τα λες. Πας καλά. Παντού θα τα πω, όχι μόνο στο live. Και εκεί που πρέπει, άμα χρειαστεί. Κατάλαβες. Κόψε το ατσμάγκες. Κόψε αυτό. Δεν βγάζει καν νόημα. Δεν σου είπα καν να μου τα δώσεις. Δεν είναι καν δανεικά, έκανες donate μόνος σου. Έβαλες μόνο στην κάρτα σου. Αλλά αυτό είναι, ρε φίλε. Ο ορισμός αυτής της πράξης. Να κάνεις κάτι για να το χρεώσεις μετά και να το χτυπάς. Απίστευτο, μάλακα. Είναι απίστευτο. Τζάνετο, μην απελπίζεις, αδερφέ, και μην πέφτεις έτσι. Ξεκόλα λίγο. Άμα χρησιμοποιήσεις τις συμβουλές σου για σένα, θα σου μια χαρά τώρα. Άσε με μένα να καταστρέφομαι στα αρχίδια σου, είσαι και καλύτερο για σένα. Θα μπορεί να με κράζεις, θα μπορεί να με ξεφτιλίζεις, να λες μαλακίες, να λες οτιδήποτε. Αυτό που κάνεις, απλά για ακόμα μια φορά επιβεβαιώνεις όσους κράζουνε, επιβεβαιώνεις όσους κράζανε εμένα που σε στήριζα, επιβεβαιώνεις τα χειρότερα. Άμα αυτό δεν επιβεβαιώσεις, μπράβο, προχώρα.